Απόστολο Ραυτόπουλο, πρόεδρο των Εργαζόμενων Καταναλωτών. Καλησπέρα σας, κύριε Ραυτόπουλε. Καλησπέρα, κύριε Γιάμαλη, καλησπέρα, κύριε Παγάνη. Καλησπέρα, πρόεδρε. Για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Έχουμε μία ακρίβεια η οποία συνεχίζει να καλπάζει, πρόεδρε, με ανατιμήσεις 8,8% και έχουμε παράλληλα άνοδο τζίρου 9,8%. Αν φοράτε ακουστικά να τα αφαιρέσετε, σας παρακαλώ. Όχι, δεν έχω ακουστικά. Μάλιστα. Άνοδο τζίρου 9,8% στο οκτάμινο για τα σούπερ μάρκετ. Τι λέτε εσείς, τι συμβαίνει, πώς το καταγράφετε? Εμείς αυτό το οποίο καταγράφουμε είναι σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελστάτ και τα στοιχεία τα δικά μας, τα οποία αναδεικνύουμε καθημερινά τις τιμές των προϊόντων στα τρόφιμα και στα είδη πρώτης ανάγκης, κυρία Γιάμαλη. Διαπιστώνουμε ότι αυτή τη στιγμή το ελαιόλαδο, για παράδειγμα, έχει αυξηθεί το Σεπτέμβριο, μέχρι τον Αύγουστο το οκτάμινο 119%, αν συμπεριλάβουμε και το Σεπτέμβριο πάμε στα 129%. Βλέπουμε ότι ξεκίνησαν, κάτι το οποίο θα το πω πρώτη φορά στην εκπομπή σας, μιας και ξεκίνησε από σήμερα, σε μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ ξεκίνησε το πλαφόν. Όχι όμως στην τιμή, στην ποσότητα. Λένε λοιπόν στην είσοδο στις προθήκες οι αλυσίδες αυτές ότι ο καταναλωτής μπορεί να αγοράσει από 2 έως 3 συσκευασίες των 4 ή των 5 λίτρων ελαιόλαδο. Όχι παραπάνω, απαγορεύεται. Αυτό είναι το ένα που ξεκίνησαν και μπαίνουν στην καθημερινότητά μας. Το άλλο είναι το νέο προϊόν του ελαιόλαδου, το οποίο ξεκίνησε και μπήκε στη ζωή μας, το ελαιόλαδο για μαγείρεμα. Είχαμε το ελαιόλαδο, το εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο, το βιολογικό ελαιόλαδο, το σπορέλαιο, το ηλιέλαιο, το πυδινέλαιο. Τώρα μπήκε και το ελαιόλαδο για μαγείρεμα. Σε ποια τιμή είναι αυτό? Το οποίο είναι ένα προϊόν που είναι περίπου στις 2 με 3 μονάδες τα οξέα, όχι 0,2 ή 0,1 που είναι το εξαπαρθένο ελαιόλαδο ή το έως 1 που είναι το κλασικό ελαιόλαδο. Αυτό είναι η οξύτητά του 2 ή 3 μονάδες, το οποίο δεν μπορείς να το φας ομό. Πρέπει να μόνο είτε να το μαγειρεμένο, είτε σε τηγάνι, είτε σε φούρνο, είτε σε κατσαρόλα. Αυτό λοιπόν είναι καινούργιο προϊόν που μπήκε τώρα. Και πόσο κοστίζει αυτό? Συγγνώμη, εγώ να κάνω τη χαζή ερώτηση. Συγγνώμη, δεν γνωρίζω καθόλου. Γιώργο, επειδή και εσύ ξέρεις από λάδι. Αυτό είναι λάδι το οποίο είναι χειρότερης ποιότητας ή έχει προσμίξεις? Ποια είναι η διαφορά? Χειρότερης ποιότητας και μπορεί να έχει και προσμίξεις επίσης. Και τα δύο είναι πιθανά. Αυτό στην αγορά, στην εννοώ στα ελαιοτριβία, η παραγωγή, το λένε βιομηχανικό ελαιόλαδο. Γιατί έχει ακριβώς πολύ μεγάλη οξύτητα και δεν μπορεί να καταναλωθεί από τον άνθρωπο. Αυτό δεν το τρώσω. Μόνο ή ψημένο ή τηγανιτό ή βραστό. Και δεν θα το συνιστούσα κιόλας. Και δεν ξέρω τώρα, δεν θέλω να μπω σε. Αλλά ό,τι νομίζει ο καθένας και η καθεμιά, γιατί δεν μπορούμε εμείς, κύριε Ραυτόπουλε, τώρα να πούμε στον κόσμο τι θα κάνει. Δεν αποδείξουμε εμείς. Δεν είμαστε. Όπως είπε και ο ΕΦΕΤ, και η νοθεία έχει ξεκινήσει ήδη για τα καλά. Αλλά έχω όμως την απορία, και σας ρώτησα και πριν, σε ποια τιμή θα το βρούμε αυτό το λάδι που περιγράφει? Αυτό το ελαιόλαδο το πουλούσαν οι παραγωγοί το 2022-2023 περίπου στα 2 ευρώ και 15 λεπτά. Αυτό θα βρεθεί στα ράφια περίπου στα 7 ευρώ. 7 ευρώ αυτό? Μάλιστα. 6 με 7 ευρώ το λίτρο. Και θα έρθει σε συσκευασίες όχι του 1 λίτρου, θα είναι ως επιτοπλήν σε συσκευασίες των 4 ή των 5 λίτρων. Εδώ τώρα θέλω να πω το εξής, αν μου επιτρέπετε, γιατί συζητάτε για το ελαιόλαδο και ακούω εδώ και την Αναστασία και την αγωνία που έχει και η Αναστασία και ο κόσμος βέβαια. Έτσι. Επειδή ήμουν 2 Σαββατοκυριακά στη Μεσσηνία για τις εκλογές τις αυτοδιοικητικές. Δεν έχω να σας πω καλά νέα. Δηλαδή θεωρώ ότι φέτος θα είναι πολύ προβληματική η συγκομιδή και το χειρότερο είναι ότι κανείς δεν γνωρίζει του χρόνου αν θα είναι η ίδια η παραγωγή ή ακόμα μικρότερη. Αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, σημαίνει μικρότερη ποσότητα λαδιού στην αγορά από αυτή που θα κυκλοφορήσει τους επόμενους μήνες. Άρα ακόμη ακριβότερο. Φαντάζομαι πως ναι. Να σας πω το πρώτο συμβόλαιο, μια και μιλήσατε για τη Μεσσηνία, το πρώτο συμβόλαιο το οποίο υπεγράφει την περασμένη εβδομάδα από τον Αγροτικό Συνεταιρισμό Αγίων Αποστόλων στη Λακωνία ήταν στην τιμή των 9 ευρώ και 20-25 λεπτών το λίτρο, το οποίο αυτό έφυγε κατευθείαν για Ιταλία. Μάλιστα. Νομίζω 23 τόνοι. Πρέπει να νομίζω 23 τόνοι. Ναι. Για πάμε τώρα στο σούπερ μάρκετ που έλεγε η Αναστασία. Τι γίνεται, γιατί σας ρώτησε, έχουμε αύξηση κέρδους, τζίρου. Έχουμε αύξηση κερδών των αλυσίδων των σούπερ μάρκετ του λιανικού εμπορίου και έχουμε και αύξηση των τζίρων. Έχουμε όμως αντίθετα μείωση των ποσοτήτων που έχουν αγοράσει οι καταναλωτές. Δηλαδή τα κέρδη ή οι τζίροι είναι πολύ μεγαλύτερη από πέρσι, του 2022 εννοώ, σε σχέση
με την ποσότητα την οποία έχουν πουλήσει. Έχουν πουλήσει μικρότερη ποσότητα και έχουν εισπράξει περισσότερα χρήματα. Αυτό συμβαίνει, όπως τα γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, γιατί το έχουμε πει πάρα πολλές φορές, κύριε Παγάνη, κυρία Γιάμαλη, ότι η ποσότητα, για παράδειγμα, σε ένα απορρυπαντικό που τον περασμένο μήνα ήταν 45 μεζούρες, έγινε 42 μεζούρες και την περασμένη εβδομάδα έγινε 40 μεζούρες. Η τιμή σε αυτό το προϊόν που έχει λιγοστέψει το περιεχόμενό του στη συσκευασία αυξήθηκε. Ήταν 7,98, έγινε 8,18 και έγινε τώρα 9,98. Δηλαδή μειώθηκε κατά 12% η ποσότητά του και αυξήθηκε κατά 11,4% η τιμή του. Αυτά δεν συμβαίνουν μόνο στα απορρυπαντικά, όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά και μετά τη χθεσινή συνέντευξη του Πρωθυπουργού, ο οποίος μας είπε ότι δεν είμαστε μπανανία και θα πατάξει την εσωτερική. Στον Νίκο Χατζηνικολάου, στο δελτίο του Αντένα έγινε η συνέντευξη. Μάλιστα. Από τις πολυεθνικές, να πούμε ότι εδώ και περίπου στον ένα χρόνο, από τις αρχές του έτους, φωνάζουμε για την έκθεση την οποία έκανε η Επιτροπή Ανταγωνισμού όσον αφορά τις 3 πολυεθνικές εταιρείες οι οποίες δραστηριοποιούνται γύρω από τα απορρυπαντικά. Ότι εμείς οι Έλληνες αγοράζουμε έως 361%, καλά ακούσατε, 361% ακριβότερα τα απορρυπαντικά σε σχέση με τους υπόλοιπους Ευρωπαίους, που η χαμηλότερη τιμή είναι στην Ιρλανδία, είναι στο Δουβλίνο. Αυτό θα έπρεπε, το έχουμε τονίσει, το έχει τονίσει η Επιτροπή Ανταγωνισμού. Πήγε ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου κ. Αναγνωστόπουλος να μας βγάλει ψεύτες και εμάς, αλλά και τα στοιχεία της Επιτροπής Ανταγωνισμού. Όπου μόλις ανέλαβε τα καθήκοντά του ο νέος Υπουργός Ανάπτυξης, ο κ. Στρέκας, είπε ότι αυτή είναι πάρα πολύ σοβαρή η έκθεση και αμέσως κάλεσε στο γραφείο του, στο Υπουργείο, την Επιτροπή Ανταγωνισμού. Και μας είπε, ναι, πράγματι έτσι είναι και θα λάβουμε δραστικά μέτρα. Μέχρι σήμερα δεν έχει ληφθεί κανένα δραστικό μέτρο. Αλλά θα περιμένουμε. Μόνο δεν τους κάνουν τίποτα στις πολυεθνικές και τους κάνουν νταντά. Σας κρατάμε για ούτε ένα λεπτό, γιατί θέλουμε να συνεχίσουμε την κουβέντα μας. Μπορούμε έτσι, κύριε Ραφτόπουλε? Μπορούμε. Ευχαριστούμε. Επανήλθαμε, κύριε Ραφτόπουλε, λίγα λεπτά πριν τις 6. Συζητάμε για το ζήτημα της ακρίβειας. Μας είπατε για το λάδι, μας κάνει την καρδιά περιβόλου. Μας είπε και για το πλυντήριο, όχι τι είναι αυτό, το σαπούνι. Τα απορρυπαντικά. 361% πάνω είπατε από τη... Έως 361% παραπάνω από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ειδικότερα από την Ισλανδία, η οποία έχει τη χαμηλότερη τιμή. Και αυτό δραστηριοποιούνται σε αυτές στα απορρυπαντικά 3 εταιρείες πολυεθνικές μεγάλες που έχουν 4 φορές, θα έλεγα, το ΑΕΠ της χώρας μας. Όπως επίσης, για παράδειγμα, να πούμε τον ελληνικό καφέ, τον οποίο δεν λείπει από κανένα νοικοκυριό, θα έλεγα. Ναι. Το οποίο το μόνο ελληνικό που έχει είναι το όνομα. Όλα τα άλλα έχει εξαγοραστεί από τη μία από τις μεγαλύτερες πολυεθνικές εταιρείες. Αυτός ο καφές είχε τα 194 γραμμάρια, ναι, 2,65 και σήμερα έχει 4,15. Αυτή είναι η αλήθεια, αυτή είναι η πραγματικότητα η οποία βιώνουμε. Ή να πούμε το εξής, να πούμε ότι αυτή τη στιγμή σε όλες τις αλυσίδες τον μήνα Οκτώβριο θα αυξηθούν επιπλέον 23% το ελαιόλαδο, 16% τα τυροκομικά, 11% το μεταλλικό νερό, το τσάι, το κακάο και άλλα 200 προϊόντα τροφίμων και είδη πρώτης ανάγκης. Για τον μήνα Οκτώβριο μιλάμε, που θα έρθουν να προσθεθούν σε όλα την υπόλοιπη ακρίβεια και δοσκοπία, εσχροκέρδεια η οποία γίνεται. Να πούμε για τα κυπευτικά, τα οποία είμαστε πρωταθλητές τον μήνα Μάιο και τον μήνα Ιούνιο, η χώρα μας ανάμεσα στις 27 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα ελληνικά οποροκυπευτικά και τα φρούτα. Να πούμε σήμερα που μιλάμε, κύριε Παγάνη, κυρία Γιάμαλη, τα αγκουράκια για παράδειγμα, τα οποία τα αγοράζουν με το κιλό, έχουν σήμερα έχουν 12 λεπτά το κιλό, φεύγουν από τα δημοπρατήρια. Σήμερα. Τα αγκούρια τα οποία τα αγοράζουμε με το τεμάχιο εμείς, οι έμποροι τα αγοράζουν με το κιλό. Αυτά λοιπόν τα αγκούρια που τα αγοράζουν με το κιλό στα 40, στα 38 λεπτά, εμείς αγοράζουμε 40, 42, 45 λεπτά το ένα. Τα κολοκύθια τα οποία φεύγουν από τα δημοπρατήρια στα 28 λεπτά, εμείς τα αγοράζουμε στο 1,70. Τα κολοκυθάκια τα χοντρά που φεύγουν από τα δημοπρατήρια στα 16 λεπτά, ομοίως τα αγοράζουμε 1,70. Και σήμερα είδαμε σε μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ τα μήλα της Θεσσαλίας, τα οποία φεύγουν από τον παραγωγό, από το χωράφι στα 45 λεπτά, 2,88 λεπτά. Εάν αυτό δεν είναι εσχροκέρδεια, εάν αυτό δεν βλέπει η κυβέρνηση την εσχροκέρδεια, την κερδοσκοπία την οποία υφίσταται ο καταναλωτής, πέστε μου τι είναι. Και πού είναι η έλεγχη. Οι ντομάτες φεύγουν από τον παραγωγό περίπου στα 68 λεπτά και φτάνουν σε εμάς 2,69, όπως επίσης και τα ντοματίνια. Τα συσκευασία τα οποία είναι με το κιλό φεύγουν από 2 ευρώ από 1,83 έως 2 ευρώ και το φτηνότερο που βρίσκουμε σε αλυσίδα στο σούπερ μάρκετ είναι 6,65.
φτάνουν και τα 9 και τα 10 και τα 11 ευρώ. Δηλαδή διαπιστώνουμε ότι 5, 6, 7, 8 φορές πάνω φεύγει το προϊόν από το χωράφι και το αγοράζει ο καταναλωτής 6, 7, 8 φορές ακριβότερο. Αν αυτό δεν το λένε κερδοσκοπία, τότε πέστε μου τι είναι. Να πούμε και τους νόμους τους οποίους δεν ισχύουν. Να πούμε τον εκτελεστικό νόμο της Ευρωπαϊκής Ένωσης 1169, άρθρο 23, παράγραφο 3, που λέει όλα τα προϊόντα τα οποία υπάρχουν μέσα στις αλυσίδες θα πρέπει να γράφουν χώρα προέλευσης. Τα γράφουνε? Σαφώς και δεν το γράφουν. Και ήδη απευθυνθήκαμε στο Υπουργείο Ανάπτυξης. Για την ακρίβεια τώρα. 1, 2, 3, 53 συσκευασίες διαφόρων προϊόντων δεν έχουν χώρα προέλευσης. Όποτε σας ακούω και συζητάμε, θυμάμαι κάτι που λέω εδώ συχνά στην εκπομπή αυτή με την Αναστασία για την ακρίβεια. Ειδικά υπάρχει πάντα αρκετός χρόνος να αντιμετωπίσει το πρόβλημα κυβέρνηση, αλλά σίγουρα λιγότερος από χθες. Πρέπει να κινηθούν άμεσα σε όλα τα επίπεδα. Δεν είναι τιμές αυτές. Φτάσαμε στο χρόνο 0, κύριε Παγάνη. Αυτή είναι η αλήθεια. Εδώ έχουμε φτάσει και σύμφωνα και με τα στοιχεία τα οποία είδαν το πώς τη δημοσιότητα τους επόμενους μήνες, το 26% των Ελλήνων θα βρίσκεται κάτω από το όριο της φτώχειας. Μπορεί να πανηγυρίζουν και καλά θα κάνουν. Γιατί η επενδυτική βαθμίδα θα την πάρουμε από τον οίκο κτλ. Και όλα αυτά μπορούν να τα κάνουν. Αλλά όμως οι αριθμοί ευημερούν, οι άνθρωποι δυστυχούν. Αυτό θα πρέπει να καταλάβουν. Αυτό θα καταλάβουν, γιατί όταν πάμε στο ταμείο εμείς έχουμε μάθει και τη γλώσσα μας να βουτάμε στο μυαλό μας και τα πόδια μας να τα πατάμε γερά στη γη, αλλά και το χέρι να βάζουμε βαθιά στην τσέπη για να μπορέσουμε να πάρουμε τα είδη πρώτης ανάγκης, τα τρόφιμα, προκειμένου να ζήσουμε τις οικογένειές μας. Και αυτό έχουμε φτάσει σε σημείο να αδυνατούμε να το κάνουμε. Κύριε Ραυτόπουλε, να σας ευχαριστήσουμε θερμά που ήσασταν κοντά μας. Ήταν ο πρόεδρος των Εργαζόμενων Καταναλωτών.